Τι θα γίνει ρε Γιαννάκη τέλος πάντων με σένα? Θέλεις να σου φέρω παιδί μου μία παγιδάκια έτσι με μπόλικα ξεροψημένα πατατάκια? Δεν πεινάω. Δεν θέλεις. Μια στιγμή κύριος έφτασα. Θέλεις να σου φέρω μία πλεξούδες έτσι με μπόλικο σχημένο λεμόνάκι? Δεν πεινάω. Μια στιγμή ρε άνθρωπε μου, με βλέπεις σε μιλάω. Α, θέλεις να πω του μάστορα να σου κόψει έτσι μία ψητό με μπόλικα καροτάκια, πατατάκια? Δεν πεινάω. Δεν θέλεις. Καλά. Μια στιγμή κύριε, μια στιγμή. Θέλεις να σου φέρω μία πιλάφι με γιαούρτι? Δεν πεινάω. Έφτασα κύριε. Αμάντευε χριστιανέ μου τέλος πάντων. Θέλεις ένα γιουβετσάκι? Πού σε παιδί. Έλα παιδί μου, λέτε τέλος πάντων τι θέλεις? Δεν πεινάω. Τίποτα δεν θέλεις δηλαδή. Έλα.